Να, ένας υπήκοος. Πώς με αναγνώρισες, αφού δεν με έχεις ξαναδεί ποτέ? Όλοι οι άνθρωποι είναι υπήκοοι μου. Πλησίασα για να σε δω καλύτερα. Είμαι πολύ περήφανη που είμαι επιτέλους βασίλισσα κάποιου. Δεν έχετε κάποιο κάθισμα? Ο υπέροχος Μανδύας πιάνει όλον τον πλανήτη. Το πρωτόκολλο απαγορεύει το χωσμουριτό παρουσία μιας βασίλισσας. Σου το απαγορεύω. Δεν μπορώ να κρατηθώ. Έκανα μεγάλο ταξίδι και δεν έχω κοιμηθεί. Τότε σε διατάσσω να χασμουρηθείς. Εδώ και χρόνια δεν έχω δει κανένα να χασμουριέται. Τα χασμουριτά για μένα είναι περίεργα αξιοθέατα. Έλα, χασμουρίσου ξανά. Είναι διαταγή. Ντρέπομαι. Δεν μπορώ πια. Τότε σε διατάζω πότε να χασμουριέσει και πότε να... Για μένα έχει μεγάλη σημασία να υπακούνε στη θέλησή μου. Δεν ανέχομαι την αντιπακοή. Είμαι απόλυτη μονάρχης, αλλά είμαι όμως καλή και οι διαταγές μου είναι λογικές. Για παράδειγμα, αν διέταζε ένα στρατηγό να μεταμορφωθεί σε θαλασσοπούλι και ένας στρατηγός δεν υπάκουε, δεν θα έφταιγε ο στρατηγός, θα έφταιγα εγώ. Μπορώ να καθίσω? Σε διατάζω να καθίσεις. Μεγαλειοτάτη, ζητώ συγγνώμη που σας ρωτάω. Σε διατάζω να με ρωτήσεις. Μεγαλειοτάτη, σε τι βασιλεύετε? Σε όλα. Σε όλα? Σε όλα αυτά? Σε όλα αυτά. Και τα αστέρια σας υπακούν? Ασφαλώς, υπακούν αμέσως. Δεν ανέχομαι την απειθαρχία. Αν εγώ είχα τόσο μεγάλη εξουσία, θα μπορούσα να δω όχι 44, αλλά 70 ή 100 ή 200 ηλιοβασιλέματα τη μέρα, χωρίς να μετακινήσω την καρέκλα μου. Θα ήθελα να δω ένα ηλιοβασίλεμα. Κάντε μου τη χάρη, διατάξτε τον ήλιο να βασιλέψει. Αν διέταζα ένα στρατηγό να πετάξει από λουλούδι σε λουλούδι, σαν πεταλούδα, ή να γράψει μια τραγωδία, ή να μεταμορφωθεί σε θαλασσοπούλι και ο στρατηγός δεν εκτελούσε τη διαταγή που είχε λάβει, ποιος θα έφταιγε, αυτός ή εγώ? Εσείς. Ακριβώς. Πρέπει να απαιτείς από τον καθένα αυτό που ο καθένας μπορεί να δώσει. Η εξουσία βασίζεται πριν απ' όλα στη λογική. Αν διατάξεις το λαό σου να πέσει στη θάλασσα, θα επαναστατήσει. Μπορώ να απαιτώ να με υπακούν, γιατί οι διαταγές μου είναι λογικές. Και το ηλιοβασίλεμά μου λοιπόν, πότε θα γίνει αυτό? Όταν κάνεις μια ερώτηση δεν την ξεχνάς, θα γίνει θα γίνει σήμερα, το βράδυ, γύρω στις 8 παρά 20 και θα δεις πόσο με υπακούν. Δεν υπάρχει λόγος να είμαι εδώ, θα φύγω. Μη φύγεις, είμαι τόσο περήφανη που έχω έναν υπήκο, μη φύγεις, σε κάνω υπουργό. Τι υπουργό? Υπουργό Δικαιοσύνης. Μα δεν υπάρχει κανένας να δικαστεί. Δεν ξέρεις ποτέ. Δεν έχω κάνει ακόμα το γύρο του βασιλείου. Είμαι πολύ γριά. Άμαξα εδώ δεν χωράει και το περπάτημα με κουράζει. Εγώ όμως κοίταξα. Ούτε εκεί υπάρχει ψυχή. Τότε θα δικάσεις τον εαυτό σου. Είναι το πιο δύσκολο. Είναι πολύ πιο δύσκολο να κρίνεις τον εαυτό σου παρά τους άλλους. Αν καταφέρεις να κρίνεις δίκαιο τον εαυτό σου, είσαι στα αλήθεια σοφός. Εγώ μπορώ να κρίνω τον εαυτό μου οπουδήποτε. Δεν χρειάζεται να μένω εδώ. Νομίζω πως κάπου στο πλανήτη μου υπάρχει ένας γεροαρουραίος. Τον ακούω τη νύχτα. Μπορείς να δικάσεις αυτόν τον γεροαρουραίο. Πού και πού θα τον καταδικάσεις σε θάνατο. Έτσι, η ζωή του θα εξαρτάται από τη δικαιοσύνη σου. Κάθε φορά όμως θα του δίνεις χάρη για να σου φτουρήσει. Δεν έχουμε άλλον. Εμένα δεν μ' αρέσει να καταδικάζω σε θάνατο και λέω στα αλήθεια να φύγω. Όχι.
Αν η μεγαλειώτη σας επιθυμεί να την υπακούν με ακρίβεια, μπορεί να με διατάξει να έχω φύγει μέσα σε 1 λεπτό. Οι συνθήκες μου φαίνονται ευνοϊκές. Σε κάνω πρέσβη μου. Η μεγάλη είναι πολύ περίεργη.